όνομα του Κυρίου μας. Ο Κύριος μας ο Ιησούς είναι τόσο πλούσιος, τόσο άφθονος, που όταν τον εμπιστευόμαστε και πιστεύουμε σε Αυτόν και ελπίζουμε, μπορούμε να κερδίσουμε πολλά. Μέσα από την παρουσία Του, μέσα από την ομορφιά Του, μέσα από όλα αυτά τα οποία Αυτός τα κινεί και τα διακινεί για όλη την ανθρωπότητα. Και είναι τόσο έτοιμος να δώσει τα πάντα, ό,τι είναι η ευλογία από τον Κύριο και ό,τι είναι η χάρις του Θεού μέσα στη ζωή μας, μπορεί να μας γεμίζει ο Κύριος μας με τις ευλογίες Του, με τις δυνάμεις Του, με τις εξουσίες Του και με όλα τα θαυμαστά Του πράγματα. Μπορούμε να ανοίξουμε λίγο στο α κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Πολλές φορές οι άνθρωποι σκέφτονται διαφορετικά, ή μάλλον τις περισσότερες φορές σκέφτονται άνθρωποι διαφορετικά από ό,τι σκέφτεται ο Θεός. Και γι' αυτό δεν μπορούν να καταλάβουν τον Ιησού μας Χριστό, δεν μπορούν να καταλάβουν την παρουσία του Κυρίου, δεν μπορούν να καταλάβουν τη δύναμη του Θεού, διότι η σκέψη είναι τελείως διαφορετική από ό,τι είναι του Θεού. Όταν ο άνθρωπος μάθει να σκέφτεται όπως σκέφτεται ο Θεός, όταν ο άνθρωπος ταυτίσει τη δικιά του σκέψη με τη σκέψη του Κυρίου, τότε θα μπορέσει ο άνθρωπος να κατανοήσει καλύτερα τον Θεό, θα μπορέσει να περάσει πιο βαθιά μέσα στον Θεό, να τον καταλάβει, να τον ενιώσει και να αισθανθεί την όμορφη παρουσία του Θεού μέσα στη ζωή του. Αλλά σκεφτόμενοι διαφορετικά από ό,τι σκέφτεται ο Θεός, βρισκόμαστε σε πάρα πολλά κενά. Βρισκόμαστε σε αδιέξοδα, δεν μπορούμε να απεξέλθουμε πολλές φορές στη ζωή μας, δεν μπορούμε να οδηγηθούμε σωστά και τα προβλήματα μεγαλώνουν περισσότερο. Έτσι λοιπόν, όταν η πρώτη εκκλησία βάδιζε τόσο όμορφα, τόσο δυναμικά, οι μαθητές του Κυρίου και μετέπειτα οι υπόλοιποι που βάδισαν τόσο όμορφα ενώπιον του Κυρίου μας, ήταν γιατί η σκέψη τους ήταν τακτοποιημένη και τοποθετημένη σύμφωνα με τη σκέψη του Θεού. Δεν κινήθηκε η πρώτη εκκλησία από μόνη της να κάνει αυτή από ό,τι νομίζει και από ό,τι ήθελε ή από ό,τι πίστευε, αλλά κινήθηκε κάτω από τα πλαίσια αυτά και κάτω από τις οδηγίες τις οποίες είχε δώσει ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός. Δεν ήταν οδηγίες ανθρώπινες, αλλά ήταν οδηγίες θεϊκές. Και έπρεπε η πρώτη εκκλησία να ταυτίσει τη ζωή της με τη ζωή του Ιησού Χριστού. Έπρεπε να ζήσει αυτά τα οποία ήδη εκείνος, ο σωτήρας της, είχε διδάξει πριν πεθάνει και πριν αναστηθεί και αναλευθεί στους ουρανούς. Και έτσι παρέμεινε σωστή η εκκλησία η πρώτη, γίνονται θαύματα μέσα στην πρώτη εκκλησία, γίνονται κινήσεις του Πνεύματος του Θεού, δοξάζεται πραγματικά ο Θεός. Δεν υπήρχε αυτό το μπάχαλο, αν μου επιτρέπετε η λέξη να πω, γύρω από το θέμα των θρησκειών. Δεν υπήρχαν τόσες χιλιάδες θρησκείες όπως υπάρχουν σήμερα. Μέσα στον χριστιανισμό μιλάω. Αλλά υπήρχαν μια θρησκεία την οποία την είχε τοποθετήσει ο ίδιος ο Ιησούς μέσα στους μαθητάς του, μέσα σε αυτή την πρώτη εκκλησία. Η πρώτη εκκλησία οδηγήθηκε κάτω από το Πνεύμα του Θεού και γι' αυτό οι άνθρωποι γιορτάζουν την ημέρα της Πεντηκοστής, που ήταν και τη Δευτέρα, που λάβανε το Πνεύμα το Άγιο οι μαθητές του Κυρίου. Και μέσα από το Πνεύμα το Άγιο οδηγήθηκαν και έπραξαν το ευθές απέναντι στον Θεό, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Γι' αυτό αυτά τα οποία έγραψαν, αυτά τα οποία υπόθηκαν, αυτά τα οποία έκαναν, δεν ήταν δικά τους, αλλά ήταν του ίδιου του Ιησού Χριστού. Ήταν κινήσεις του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό και ο Απόστολος Πέτρος και ο Απόστολος Παύλος και οι υπόλοιποι μαθητές του Κυρίου κάναν τεράστια έργα, τεράστια θαύματα και μέχρι σήμερα εμείς αυτή τη στιγμή διαβάζουμε και μελετούμε αυτά τα οποία έγραψε το Πνεύμα του Θεού διαμέσου αυτών. Περάσανε τόσοι αιώνες και αυτά έχουν παραμείνει αληθινά. Έχουν παραμείνει σωστά. Έχουν παραμείνει έτσι όπως έπρεπε να παραμείνουν. Γιατί? Αυτός που τα διατήρησε είναι κάποιος που είναι πάνω από τους ανθρώπους. Είναι ο ίδιος ο Θεός. Σε αυτή λοιπόν την κατάσταση την οποία βρισκόταν η τότε Εκκλησία, εργάστηκε ο Θεός θαυμαστά. Ας δούμε όμως μερικά σημεία μέσα από αυτό το κεφάλαιο και να δούμε, όλοι θυμόμαστε περί αυτή την όμορφη ιστορία, την Ανάσταση του Λαζάρου.
εορτάζεται σήμερα, τη γνωρίζουμε οι περισσότεροι, ότι ένας άνθρωπος, φίλος του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, αναστήθηκε μετά από 4 μέρες με ένα θαυμαστό τρόπο, με έναν τρόπο τον οποίο ούτε καν κανένας τον περίμενε. Αλλά ας δούμε λίγο το περιεχόμενο αυτού του κειμένου. Λέει στο εδάφιο, στο ΙΑ, πάμε λίγο στο 40, μάλλον 37. Ας πάμε λίγο στο 37. Όταν πήγε στις 2 αδερφές του Κύριος μας ο Ιησούς, προσπάθησε να τις πείσει να καταλάβουν ότι σε αυτόν δεν είναι δύσκολο τίποτα το να αναστήσει τον αδερφό τους. Το παράπονο από τις 2 αυτές αδερφές ποιο ήταν? Άργησες να έρθεις. Δεν ήρθες τότε που σε καλέσαμε που ήταν άρρωστος. Ήρθες τώρα που ήδη είναι 4 μέρες νεκρός. Ο Κύριος όμως προσπάθησε να τους πει, πιστεύετε σε μένα? Πιστεύετε ότι εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή? Το θέμα είναι τι πιστεύεις σήμερα για να δεις και στη ζωή σου. Ό,τι πιστεύεις, αυτό θα δεις. Αυτό θα αποδειχθεί μέσα στη ζωή σου. Αυτό θα φανερωθεί μέσα στη ζωή σου. Και ο Ιησούς αυτό το οποίο τους είπε ήταν, πιστεύετε σε μένα? Ότι εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή, το πιστεύετε? Μπορείτε να το πιστέψετε αυτό? Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα άφησε τα σε μένα. Το πώς θα κάνω εγώ και τι θα κάνω εγώ, άφησε τα σε μένα. Μερικές φορές, επειδή δεν μπορεί να φτάσει η πίστη μας και να είναι ολοκληρωμένη όπως πρέπει να είναι απέναντι στον Θεό, πιστεύουμε ότι κάποια ασθένεια μπορεί να την κάνει καλά. Αλλά έναν θάνατο είναι δύσκολο να τον αναστήσει και να βγάλει έναν άνθρωπο μέσα από το θάνατο. Άλλες φορές πιστεύουμε ότι μία ασθένεια, ένας υψηλός πυρετός, μπορούμε να προσευχηθούμε στον Θεό να τον πάρει. Αλλά ένας καρκίνος 3ου βαθμού που σε οδηγεί 100% στο θάνατο, δεν μπορεί να τον πάρει. Αυτή είναι η πίστη του ανθρώπου. Αλλά πώς πρέπει όμως εμείς να πιστεύουμε? Ότι ο Θεός είναι Θεός μικρών πραγμάτων ή μεγάλων? Ή και μικρών και μεγάλων? Και τα δύο είναι. Και αυτή θα πρέπει να είναι η εμπιστοσύνη μας και η πίστη μας απέναντι στον Θεό σε ό,τι έρχεται μέσα στη ζωή μας, να μάθουμε να εμπιστευόμαστε τον Θεό. Να μάθουμε να ελπίσουμε στον Θεό. Και αν βλέπεις ότι οδηγείσαι σε αδιέξοδα, ζήτησε τη βοήθεια του Θεού. Ζήτησε τη δύναμη του Θεού. Ζήτησε την εξουσία του Θεού να σε βγάλει μέσα από αυτά τα αδιέξοδα. Πολλές φορές τα αδιέξοδα μας κάνουν να πιστέψουμε ότι με τίποτα δεν μπορούμε να βγούμε. Και ότι με τίποτα δεν θα μπορέσουμε να τα καταφέρουμε, να ξεφύγουμε από τις δυσκολίες και από τα προβλήματα. Η πίστη μας όμως είναι τόσο δυνατή που μπορεί να σε βοηθήσει να ξεπεράσεις αυτά τα προβλήματα, να ξεπεράσεις αυτές τις δυσκολίες και να δεις ότι πίσω από αυτά τα σύννεφα υπάρχει και ήλιος. Δόξα στον Θεό. Μερικές φορές, επειδή ταξιδεύω με το αεροπλάνο, όταν έχει συννεφιά δεν βλέπεις τίποτα πάνω. Όταν ανεβεί όμως και ανεβεί στα 30.000 πόδια, 25-27.000 πόδια, βλέπεις από κάτω τα σύννεφα και από πάνω υπάρχει ήλιος. Από κάτω όμως δεν μπορεί να δεις τον ήλιο. Έτσι είναι καμιά φορά και στις δυσκολίες και στα προβλήματα της ζωής μας. Δεν μπορούμε ότι πίσω από αυτό το οποίο σκιάζει την πραγματικότητα είναι ο ήλιος. Υπάρχει ο Χριστός. Υπάρχει δύναμη, υπάρχει βοήθεια. 4 μέρες λοιπόν κλαίνε τον αδερφό τους. Ο Κύριος βρίσκεται ανάμεσά τους και λέει στο 35, εδάκρυσε ο Ιησούς. Εδάκρυσε ο Ιησούς. Γιατί? Επειδή πέθανε ο Λάζαρος? Επειδή δεν τον εμπιστεύονται? Επειδή δεν τον πιστεύουν? Επειδή δεν έχουν μάθει να ελπίζουν? Δάκρυσε. Δάκρυσε. Μήπως δακρύζει και για μας, που δεν μπορούμε να τον εμπιστευτούμε, δεν μπορούμε να τον πιστέψουμε, δεν μπορούμε να ελπίζουμε σε Αυτόν? Μήπως δακρύζει και για μας σήμερα? Δεν δάκρυσε για τον Λάζαρο, γιατί ήξερε τι θα γίνει μετά, αλλά δάκρυσε για όλους αυτούς γύρω, οι οποίοι δεν καταλάβαιναν
το πόσο δυνατός και ότι μέσα σε αυτόν είναι ο ίδιος ο Θεός. Αυτό δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε. Και συνεχίζει λίγο πιο κάτω. Έλεγαν λοιπόν οι Ιουδαίοι, αυτό καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Η δε πόσον η γάπα αυτών, της νέε εξ αυτών είπων, δεν είναι δύνατο ούτως ώστε σύνηξε τους οφθαλμούς του τυφλού να κάνει ώστε και ούτως να μην αποθάνει. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Άνοιξε τα μάτια του τυφλού που ήταν γεννητής τυφλός. Δεν μπορούσε τώρα να κάνει κάτι ώστε να μην πεθάνει. Εκεί φτάνει η πίστη σου, εκεί θα μιλάς. Πιο κάτω όμως αναφέρει, ο Ιησούς λοιπόν πάλι στενάζον είναι αυτό, έρχεται στο μνημείο ή το δεσπίλιο και έχει το λίθος επ' αυτού. Λέγει ο Ιησούς, σηκώσατε το λίθο. Λέγει προς αυτόν η αδελφή του αποθανόντος η Μάρθα, Κύριε, όζει ήδη, διότι είναι 4 ημερών. Βγάλτε την πέτρα από μπροστά. Την πλάκα αυτή τη μεγάλη, βγάλτε από μπροστά. Τι λες, Κύριε? Θα μυρίζει. Είναι 4 μέρες ήδη νεκρός. Θα μυρίζει. Εκεί φτάνει η πίστη μας. Αυτό βλέπουμε. Μήπως όμως πρέπει να δούμε κάτι παραπάνω? Μήπως αυτά τα γεγονότα της ζωής σκιάζουν πολλές φορές και δεν μπορούμε να δούμε τη δύναμη του Χριστού? Δεν μπορούμε να δούμε ότι ο Χριστός μας βλέπει? Δεν μπορούμε να δούμε ότι ο Χριστός είναι δυνατός να ελευθερώσει και να βοηθήσει? Δεν μπορούμε να δούμε ότι ο Κύριος, ο Ιησούς, μπορεί να κάνει τα πάντα μέσα στη ζωή μας, αρκεί εμείς να ελπίζουμε, να εμπιστευόμαστε και να πιστεύουμε στον Ιησού? Και γι' αυτό λέει και πιο κάτω, λέγει ο Ιησούς, σηκώσατε το λίθο, λέγει προς αυτόν η αδελφή του αποθανόντος η Μάρθα, Κύριε, όζει ήδη, διότι 4 ημερών. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, δεν σου είπω ότι αν πιστέψεις θέλεις δει τη δόξα του Θεού? Ποιος θέλει να δει τη δόξα του Θεού σήμερα? Μπορεί να τη δει σήμερα τη δόξα του Θεού. Και τι χρειάζεται? Να κάνεις μεγάλα πράγματα? Όχι. Απλά να πιστέψεις. Τόσο απλό είναι. Και μπορώ να δω τη δόξα του Θεού. Μπορώ να δω τη μεγαλοπρέπεια του Κυρίου. Μπορώ να δω τη δύναμη του Θεού. Μπορώ να δω τη βοήθεια του Θεού στη ζωή μου. Μπορώ να τον εδώ να δίνει λύσεις στα προβλήματά μου. Αρκεί μία λέξη να προσθέσω. Την πίστη μου. Να πιστέψω σε αυτό. Ότι δύναται και μπορεί να κάνει τα πάντα. Εσήκωσα λοιπόν το λίθον, όπου έχει το αποθανόν, ο δε Ιησούς υψώσα τους οφθαλμούς, άνω είπε, Πάτερ, ευχαριστώ σε ότι μου ήκουσας. Το ήξερε ότι θα τον ακούσει. Πριν ακόμα μιλήσει, πριν ακόμα πει, πίστευε ότι ο πατέρας του θα ακούσει την προσευχή του. Αυτή είναι η πίστη. Πριν ακόμα μιλήσει, ξέρω ότι θα με ακούσεις. Και εγώ εγνώζω ότι πάντοτε με ακούεις. Αλλά δια τον όγδο το περιεστώντα υπόν τούτο, δι' να πιστεύω ότι εσύ με απέστειλας. Αλλά θέλω να κάνεις κάτι για να μπορέσουν να πιστέψουν αυτοί οι γύρω μου αυτή τη στιγμή ότι εσύ με έχεις αποστείλει. Ότι με αποσένανε. Δεν ήρθα από μόνος μου, αλλά εσύ με έχεις στείλει. Κάνε λοιπόν κάτι. Για αυτούς, όχι για μένα. Και ταύτα λοιπόν με τα φωνής μεγάλης εκράβασε, Λάζαρε, έλθε έξω. Ούτε πλησίασε. Από απόσταση. Φώναξε. Αυτή είναι η φωνή του Κυρίου. Αυτή είναι η φωνή του Θεού. Αυτή είναι η δύναμη του Θεού που μπορεί να περάσει μέσα στη ζωή όλων των ανθρώπων. Από μακριά μπορεί να φωνάξει και να κάνει θαύματα. Να δεις τη δόξα του Θεού. Αρκεί ο άνθρωπος να πιστέψει. Αρκεί ο άνθρωπος να εμπιστευτεί τον Χριστό. Και εξήστε ο τεθνικός δεδεμένος του σπόδας και τα σχήρας με τα σάβανα και το πρόσωπον αυτού ή το περιδεμένο με σουδάριο. Λέει και προς αυτούς ο Ιησούς, λύσατε αυτόν και αφήσατε να υπάρχει. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το θαύμα έγινε. Και θαύματα γίνονται. Ένα πράγμα το οποίο πάει και κολλάει επάνω στις κινήσεις του Ιησού Χριστού είναι το ανθρώπινος παράγοντας. Και ποιος είναι ο ανθρώπινος παράγοντας? Ότι δεν είναι όπως το βλέπω εγώ. Δεν είναι όπως το έχω φανταστεί εγώ. Δεν είναι όπως το περίμενα εγώ. Δεν είναι όπως το σκεφτόμουν εγώ. Γιατί θέλουμε να βάλουμε τον Θεό σε δικά μας καλούπια
και να οδηγήσουμε τον Θεό όπως εγώ το βλέπω, όπως εσύ το βλέπεις, όπως το βλέπει ο καθένας. Και έτσι φτιάχνουμε μία εθελοθρησκεία εσωτερική μέσα μας και προσπαθούμε διαμέσου αυτής της δικιάς μας της θρησκείας που φτιάξαμε να καταλάβουμε τι θέλει ο Θεός από εμάς και να βρούμε τον Θεό. Αλλά ο Θεός δεν βρίσκεται ούτε μέσα από θρησκείες, δεν βρίσκεται ούτε μέσα από πράγματα ανθρώπινα και σκευάσματα ανθρώπινα και κινήσεις ανθρώπινες, αλλά ο Χριστός βρίσκεται μέσα από τον Άγιο Λόγο. Εδώ μέσα υπάρχει. Εδώ μέσα. Όλες τις θρησκείες τι διαβάζουν? Αυτό το βιβλίο που λέγεται Αγία Γραφή. Αυτό διαβάζω. Δεν υπάρχει άλλο βιβλίο. Το θέμα είναι πόσο το πιστεύω, πόσο το εμπιστεύομαι, πόσο το αγαπάω, πόσο το σέβομαι και πόσο θέλω να ταυτίσω τη ζωή μου σύμφωνα με αυτό. Εδώ είναι όλο. Εάν πράγματι μέσα μου έχω αυτή την επιθυμία, θα δω τη δύναμη του Θεού στη ζωή μου. Θα δω την εξουσία του Θεού μέσα στη ζωή μου. Προσέξτε τώρα τι γίνεται λίγο πιο κάτω. Αν πάμε στο 47. Κοιτάτε τι γίνεται εδώ. Συνεκρότησαν λοιπόν, συνέδρον οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι και έλεγαν, τι κάνουμε, διότι ούτως ο άνθρωπος πολλά θαύματα κάνει. Τι κάνουμε τώρα? Τι θα γίνει τώρα? Αυτός μας δημιουργεί πρόβλημα. Δεν μπορούμε να τον μειώσουμε. Δεν μπορούμε να τον σβήσουμε. Δεν μπορούμε να τον τελειώσουμε. Γιατί? Δημιουργεί θαύματα. Και αυτός δεν κάνει πολλά θαύματα. Τι θα γίνει? Τώρα αυτό είναι ένα μεγάλο θαύμα. Και αυτό το οποίο συμβουλευτήκανε μεταξύ τους στη συνεδρίασή τους ήταν να σκοτώσουν και τον Χριστό και τον Λάζαρο, για να μπορέσουν να πείσουν τον κόσμο ότι ο Χριστός δεν ήταν αυτός, αλλά είναι ένας άλλος τον οποίο περιμένουν ακόμα. Αυτή είναι η κατάσταση όταν εγώ έχω μέσα μου ορισμένα πράγματα στη ζωή μου, έχω μέσα μου ως δεδομένα μερικά πράγματα, αυτά με οδηγούν έξω από την πραγματικότητα. Και αυτό είναι το άσχημο. Και πάμε λίγο στο 53. Λέει, απ' εκείνης λοιπόν της ημέρας συνεβουλεύτησαν δι' να θανατώσουν αυτόν. Σκοπό τους ποιος ήταν τώρα? Να θανατώσουν τον Ιησού. Όχι να πιστέψουν στον Ιησού, να τον εθανατώσουν. Γιατί υπάρχουν όλα αυτά? Γιατί σήμερα υπάρχουν τόσο δύσκολες καταστάσεις και τόσα μεγάλα προβλήματα μέσα στη ζωή της ανθρωπότητας? Φταίει σε τίποτα ο Χριστός? Φταίει σε τίποτα το Ευαγγέλιο? Φταίει σε τίποτα κάτι που μπορούμε να το υπολογίσουμε? Ο ίδιος ο άνθρωπος είναι. Ο ίδιος ο ανθρώπινος παράγοντας είναι. Διότι σήμερα ο κόσμος έχει αποτραβηχθεί από την αλήθεια του Θεού. Έχει τραβήξει ένα δικό του δρόμο, ακολουθεί δικές του διδασκαλίες, δικά του πράγματα, μένει στο δικό του κόσμο, στα δικά του πιστεύω, δεν τον ενδιαφέρει το τι λέει μέσα σε Αγία Γραφή, δεν τον ενδιαφέρει το τι πρέπει να ακολουθήσει, δεν τον ενδιαφέρει να σώσει την ψυχή του, γιατί δεν αγαπάει την ψυχή του, ζει όπως νομίζει, όπως θέλει, χωρίς να ελέγχει σε τίποτα τη ζωή του σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, σύμφωνα με την Αγία Γραφή, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Γι' αυτό και ο άνθρωπος έχει απομακρυνθεί, αλλά δεν έχει απομακρυνθεί από ορισμένα πράγματα, έχει απομακρυνθεί από το ίδιο το Θεό. Και γι' αυτό υπάρχει και όλη αυτή η δυστυχία. Καλύτερες μέρες δεν υπάρχουν. Χειρότερες υπάρχουν. Αυτό λέμε σε η Αγία Γραφή, δεν το λέω εγώ. Δεν είμαι κακός ιονός πραγμάτων. Αλλά αυτή είναι η δυσκολία. Και γι' αυτό ο άνθρωπος θα πρέπει να προσκοληθεί όσο μπορεί περισσότερο και να περάσει μέσα στην παρουσία του Θεού. Να ζει περισσότερο και περισσότερο ενωμένος με τον Θεό. Να αγαπήσει τον Θεό περισσότερο. Να πάρει στα χέρια του ο Θεός τη ζωή του όλη. Να μπορεί να την κουμαντάρει ο Θεός τη ζωή του και όχι να κουμαντάρει εμείς από μόνοι μας τη ζωή. Γιατί το πρόβλημα θα είναι πολύ μεγαλύτερο και πολύ χειρότερο μέσα στο πνεύμα μας και στην ψυχή μας, εάν εμείς δεν προσέξουμε να κοιτάξουμε
να κάνουμε το θέλημα του Θεού όπως το θέλει εκείνος και όπως πρέπει να το κάνουμε. Στο Ι, η μόνη λύση που αναφέρει στο Ι κεφάλαιο αν πάμε στο 4 κοιτάτε τι λέει. Και όταν εκβάλλει τα εαυτού πρόβατα, υπάγει έπροσθεν αυτόν και τα πρόβατα ακολουθούσι αυτόν, διότι γνωρίζωσι τη φωνήν αυτού. Σας αρέσει αυτό το δάφιο? Ο Χριστός μπροστά και τα πρόβατα λέει από πίσω. Και λέει, ξένον όμως δεν θέλω σε ακολουθήσει, αλλά θέλω σε φύγει από αυτό, διότι δεν γνωρίζουσι την φωνή των ξένων. Πόσο όμορφο είναι σήμερα να γνωρίζεις τη φωνή του Θεού. Πόσο όμορφο να ξέρεις τι θέλει ο Θεός από σένα. Να ψάξεις, να διαβάσεις, να μελετήσεις κάτι μέσα από την Αγία Γραφή και να δεις μέσα τι λέει ο Θεός για σένα. Αυτή είναι η φωνή του Θεού. Μέσα εδώ μπορώ να ψάξω και να βρω τη φωνή του Θεού να μου πει τι λέει. Τι θέλει αυτός από μένα. Τι χρειάζεται να κάνω. Πώς πρέπει να ενεργήσω στη ζωή μου. Πώς πρέπει να φυλάτω τη ζωή μου. Πώς πρέπει να προστατεύσω τη ζωή μου. Και λέει ότι τα πρόβατα, λέει, ακολουθούν τον Κύριο, τον ποιμένα. Ταύτη την παραβολή είπε προς αυτούς ο Ιησούς. Εκείνοι όμως δεν εννοήσαν τι ήταν ταύτα τα οποία ελάλη προς αυτούς. Είπε λοιπόν προς αυτούς ο Ιησούς, αληθώς αληθώς σας λέγω ότι εγώ είμαι η θύρα των προβάτων. Δεν μπορεί να υπάρξει σωτηρία εάν ο άνθρωπος δεν περάσει μέσα από τον Ιησού Χριστό. Αυτός, λέει, είναι η θύρα των προβάτων. Δεν μπορούμε να περάσουμε μέσα στην παρουσία του Θεού, δεν μπορούμε να περάσουμε μέσα στη δύναμη του Θεού, εάν δεν περάσουμε μέσα από τη θύρα, η οποία δεν είναι τίποτα άλλο, αλλά είναι ο ίδιος ο Ιησούς. Μία είναι η θύρα. Δεν υπάρχουν πολλές θύρες. Και η Αγία Γραφή μιλάει για μία θύρα, δεν μιλάει για πολλές. Μιλάει για ένα ποιμένα, μιλάει για ένα σωτήρα, ο οποίος είναι ο Ιησούς. Πάντες όσοι ήρθε ο πρόαιμο, υπόψη την εποχή που ήταν ο Ιησούς Χριστός, υπήρχε και ένας άλλος Ιησούς, ο οποίος προσπαθούσε να μπερδέψει τα πράγματα. Και λέει, γι' αυτό το λέει και ο Ιησούς, πάντες όσοι ήρθε ο πρόαιμο, κλέπτε είναι και ληστέ, αλλά δεν ήκουσαν αυτούς τα πρόβατα. Αυτοί που είναι πραγματικά πρόβατα, που είναι, δεν έχει την έννοια του προβάτου, του ήσυχου, του ήρεμου, του σωστού ανθρώπου, αυτός λοιπόν που είναι πραγματικό πρόβατο ενώπιον του Θεού, ξέρει τι πρέπει να κάνει, ξέρει τι πρέπει να ακολουθήσει. Και λέει πιο κάτω, εγώ είμαι η θύρα, διεμού εάν της εισέρθει, θέλει σωθεί. Δεν υπάρχει άλλη σωτηρία. Μόνο αν περάσω μέσα από τον Ιησού, μόνο αν δεχτώ τα λόγια του Ιησού, μόνο τότε υπάρχει σωτηρία. Δεν υπάρχει άλλη σωτηρία. Το να πηγαίνω μέσα σε μία, όποια κι αν είναι, θρησκεία ή εκκλησία, δεν είναι σωτηρία, εάν δεν έχω περάσει μέσα από τον Ιησού. Μπορεί να πηγαίνω σε μία α, β, γ, εκκλησία ή θρησκεία, αλλά παράλληλα εγώ να μην έχει αλλάξει καθόλου η ζωή μου. Όπως ήμουνα να είμαι. Αν ήμουν εγκληματίας, να είμαι συνεχώς εγκληματία. Αν ήμουν κλέφτης, να συνεχίζω να είμαι κλέφτης. Αν ήμουν απατεώνας, να συνεχίζω να είμαι απατεώνας. Δεν με σώζει λοιπόν ένα κτίριο, δεν με σώζει ένα μέρος, δεν με σώζει μια έκκληση πολλών ανθρώπων. Ούτε μία θεωρία ανθρώπου. Με σώζει μόνο ο Ιησούς. Και λέει, εάν περάσεις μέσα από αυτή την οδό, μέσα από αυτή τη θύρα, μόνο τότε μπορεί να σωθείς. Διεμού εάν της εισέρθει θέλει σωθεί. Και θέλει εισέρθει και θέλει εξέρθει και θέλει ευρύ βοσκήν. Και λέει στο 11, εγώ είμαι ο ποιμήνο καλός. Ο ποιμήνο καλός την ψυχή αυτού βάλει υπέρ των προβάτων. Και πράγματι ο Χριστός έβαλε όλη τη ζωή του, θυσιάστηκε, προσφέρθηκε πάνω στο σταυρό, πέθανε για τις αμαρτίες όλου του κόσμου. Για να μπορούμε σήμερα να σωθούμε εμείς, για να μπορούμε σήμερα να βρισκόμαστε εμείς εδώ, για να μπορούμε να μελετάμε την Αγία Γραφή, για να μπορούμε να έχουμε επικοινωνία με τον Θεό, για να μπορούμε να σωνόμαστε, να υπάρξει σωτηρία μέσα στην ψυχή σου και μέσα στο σώμα σου. Όλα αυτά τα έκανε ο Κύριος. Να μπορεί να σε θεραπεύει. Πέθανε πάνω στο σταυρό. Να παίρνεις θεραπείες.
Και ξέρουμε πόσες φορές μας έχει θεραπεύσει ο Θεός από διάφορες ασθένειες και πόσους άλλους ανθρώπους. Αυτή είναι η δύναμή του. Γι' αυτό πέθανε ο Χριστός επάνω στο σταυρό. Δεν πέθανε για τον εαυτό του, αλλά πέθανε για τις αμαρτίες του κόσμου. Πέθανε για τα λάθη του κόσμου. Πέθανε για όλα αυτά τα πράγματα τα οποία σήμερα δεν μπορεί να απελευθερωθεί ο άνθρωπος εάν δεν ζητήσει τον Ιησού Χριστό. Εάν δεν περάσω λοιπόν μέσα από αυτή τη θύρα, εάν δεν περάσω μέσα από αυτή την οδό που είναι ο Ιησούς Χριστός, δεν μπορώ να σωθώ. Δεν υπάρχει σωτηρία εκτός από τον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό όσοι θέλουν μπορούν να βρουν τον Χριστό μέσα στη ζωή τους. Μπορούν να βρουν τη σωτηρία. Μπορούν να βρουν πραγματικά τον Ιησού που θα εργαστεί μέσα στη ζωή τους και θα εργαστεί μέσα στο πνεύμα τους και μέσα στην καρδιά τους. Αλλιώς δεν μπορούμε. Αυτό που έχεις, αυτό δώσε στον Χριστό. Κάποτε ο Κύριος είχε πάρα πολύ μεγάλο πλήθος. Μόνο οι άντρες ήταν 5.000 άτομα. Και επειδή απομακρύθηκε από την πόλη, είπε στους μαθητάς του, πόσα ψωμιά χρειαζόμαστε, λέει, για να τους ταΐσουμε. Δοκιμάζουν, λέει, τον Φίλιππο. Τον δοκιμάσαμε, τι θα απαντήσει ο Φίλιππος. Και λέει ο Φίλιππος, λες κύριε, δεν φτάνει σε τίποτα, τι είναι αυτό. Αλλά ένας άλλος μαθητής λέει του Κυρίου, υπάρχει ένα παιδί εδώ το οποίο έχει, λέει, 5 κρίθινα ψωμιά και 2 ψάρια. Και λέει ο Κύριος, μόλις άκουσε αυτό, βάλτε τους πρασιές, δηλαδή ομάδες να καθίσουν. Εκεί βλέπουμε την εξουσία, την πλήρες εξουσία του Κυρίου μας του Ιησού. Βλέπουμε μια όμορφη εξουσία, χωρίς να φοβάται, χωρίς να σκέφτεται τίποτα, χωρίς άγχος, χωρίς τίποτα. Σου λέει, γιατί να τους βάλουμε. Οι μαθητές δεν μπορούσαν να το συλλάβουν αυτό το γεγονός όταν έχουν μπροστά τους μόνο οι άντρες να είναι 5.000 άτομα. Και βάλτε τους ταΐσουμε. Από τα 5 ψωμιά και τα 2 ψάρια. Και πράγματι ενήργησε ο Θεός, είναι στο σίγμα κεφάλαιο, δεν κάνω λάθος. Ναι. Και λέει στο 8, στο 9, ναι, σίγμα 9. Εδώ είναι παιδάριο το οποίο έχει 5 άρτους κριθίνους και 2 ψάρια. Αλλά τα αυτά τι είναι εις το σούτος? Τι είναι αυτά? Είπε εδώ Ιησούς, κάμε τους ανθρώπους να καθίσωσι ή το δε χόρτος πολύς εν το τόπο. Εκάθισαν λοιπόν οι άντρες των αριθμών έως 500. Και έλαβε ο Ιησούς τους άρτους και ευχαριστήσας διεμοίρασε στους μαθητάς, είτε οι μαθητές στους καθημένους ομοίως και εκ των ψαρίων όσα ήθελαν. Δεν πιστεύω ότι έφτιαξε ένα βουνό από ψωμιά και από ψάρια, αλλά όπως ήταν τα κοφίνια, τα μεγάλα αυτά, τα ευλόγησε, τα ψάρια προσθεθήκανε και πιστεύω ότι δεν πηγαίνανε, φορτώνανε και πηγαίνανε και φορτώνανε, φορτώνανε και ξεφορτώνανε, αλλά όσο βγάζανε από μέσα, όσο βγάζανε, αυτά ήταν γεμάτα. Αυτή είναι η ευλογία του Θεού. Ο Θεός είναι ατελείωτος στην ευλογία του. Είναι ατελείωτος στη χάρη του. Είναι ατελείωτος στην αγάπη του. Είναι ατελείωτος στο να βοηθήσει τον άνθρωπο και να τον ελέησει. Σε όλα δεν τελειώνει. Και πέραν λοιπόν τα κοφίνια, βγάζανε ψωμιά, δίνανε και το ψωμί δεν τελείωνε, πάντα ήταν γεμάτο. Βγάζανε ψάρια, πάλι τα ψάρια δεν τελειώνανε. Τάισε, λέει, όλο αυτό τον κόσμο και σύναξα λοιπόν και γέμισαν στο 13 12 κοφίνους κλασμάτων εκ των 5 άρτων των κριθίνων, τα οποία περίσσεψαν στους φαγόντας. Εκεί καταλαβαίνουμε ότι τα κοφίνια ποτέ δεν φτάναν στο τέρμα, αλλά ήταν πάντα γεμάτα. Δίνανε 12 όσο ήταν και οι μαθητές. Βγάζανε, έδινε και αυτό ήταν πάντα γεμάτο. Αφού φάγανε όλοι και τα 12 κοφίνια ήταν γεμάτα. Γιατί δεν αδειάσανε ποτέ. Θες να είναι έτσι μέσα η καρδιά σου? Να είναι η καρδιά μου, να είναι πάντα γεμάτη. Πάντα γεμάτη από χαρά, από ευλογία, από δύναμη. Προσέχτε,
ήτανε τα ψωμιά και η άρτη αυτή ήταν σε μια ερημιά. Συγγνώμη, τα ψωμιά και τα ψάρια ήταν σε μια ερημιά. Και σήμερα η ζωή μας είναι μια κατάσταση πολύ άσχημη. Αλλά μέσα σου, όταν έχεις την ευλογία του Θεού και έχεις τη χάρη του Θεού, είσαι πάντα γεμάτος. Είσαι πάντα ευχαριστημένος. Είσαι πάντα γελαστός. Είσαι πάντα άνετος. Έχεις πάντοτε ένα θάρρος μέσα στη ζωή σου. Έχεις μια παρησία, δεν τα χάνεις. Δεν αμφιβάλλεις ότι ο Θεός μπορεί να σε αφήσει, ότι θα σε αφήσει, γιατί δεν πρόκειται να σε αφήσει. Αλλά είναι πάντα μαζί σου. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε την ψυχή μας κι εμείς. Ένα τέτοιο κοφίνι που να γεμίζει από την ευλογία του Θεού και από τη δύναμη του Κυρίου. Θα είσαι μέσα στην ευλογία του Θεού και μέσα στη χάρη του Κυρίου μας. Και ο Ιησούς λοιπόν γνωρίζοντας ότι μένουσε να έρθωση και να πάσω σε αυτόν, για να κάμω σε αυτόν βασιλέα, ανεχώρησε πάλι στο όρος αυτός μόνος. Γιατί κατάλαβε οι άνθρωποι τι πάνε να κάνουν. Και ήθελε να ξεφύγει, δεν θα είναι βασιλιάς στους ανθρώπους με το σύστημα και με το μέρος όπως το είχαν αυτοί, αλλά ήταν βασιλιάς των βασιλιάδων και κύριος των κυρίων. Ήταν ο άρχοντας, ήταν και τα πάντα. Δόξα στο όνομα του Θεού. Μπορούμε να γεμίσουμε την ψυχή μας, μπορούμε να γεμίσουμε το πνεύμα μας και μπορούμε να είμαστε πάντοτε γεμάτοι ενώπιον του Κυρίου μας. Όταν περάσουμε από τη μία θύρα, από τη μία πόρτα αυτή που λέγεται Ιησούς. Όταν περάσουμε μέσα από την παρουσία Του, όταν περάσουμε μέσα από την δύναμή Του, μπορούμε να αισθανθούμε την ευλογία του Θεού, να αισθανθούμε τη χάρη του Θεού μες στην καρδιά μας και να γευόμαστε καθημερινά την ευλογία του Θεού. Όποτε έχεις και ό,τι και αν έχεις, φέρ' το στον Θεό. Ο Θεός είναι τόσο μεγάλος, τόσο υψηλός που μπορεί να τα αναλάβει όλα και να βοηθήσει τον άνθρωπο και να τον ελευθερώσει. Αμήν.